Λίγο για λίγο θα τσούλει. Μην μου φύγεις, γιατί μετά θα κάνεις τα παλωτική όλα. Τι να σου κάνεις όλα, θα σου βάλει αγάπη μου μετά. Βάλ' το εκεί, πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Αντωνάκη, κράτησε το εκεί. Μανώλη, κρατήσου εκεί, σφίξ τα δόντια λίγο. Αυτό ήταν. Για να μην πονάει και κράτησε το εκεί.